Λάνα. Τι δαγκώνει αφού κρύβεται. Αφού κρύβεται εγώ ρε. Κάτσε μόνο κάτω. Κάτσε κάτω. Λάνα. Κάτσε. Λυσασμένη. Έλα. Τι έγινε εσύ? Ποιος σου φωνάζει? Σε φοβάται αυτή εγώ? Και δικιά σου θαραλέα πολύ. Μαλάκα προχθές ήταν ένα αδέσποτο ρε. Αδέσποτο αλλά φουτσιά ρε εδώ πάνω. Και με το που ερχόταν αυτό δειλά-δειλά δεν θα λογόταν. Μαύρο. Όχι, ένα άσπρο. Μαλάκα έχει ένα μαύρο και έχει παρατημένο. Άσπρο καφέ. Που έχει μακριά μουσίδα και καφέ. Πανέμορφο, ράτσας ρε. Και πάει ο τίγρης, ερχόταν αυτό δειλά-δειλά φοβισμένο και το παίζει τσαμπουκάζ ρε. Ήταν 4 φορές αντίγω εγώ το άλλο. Κοίτα εδώ. Πάμε μια καφεδάκι πάνω στο μητσό. Δεν θα δαγκώνεις, δεν θα δαγκώνεις. Άσο γάμο. Άμα το